Πάμε να προλάβουμε και τα όσα θα έχει να μας πει πολύ χρήσιμα κάθε Τετάρτη αυτή την ώρα η Κατερίνα Χαραλαμπίδου. Κατερίνα, καλώς ήρθες. Καλώς σας βρήκα. Να είσαι καλά. Ευχαριστούμε πολύ. Και χρόνια πολλά, Νικό. Ευχαριστώ. Να είσαι καλά. Να είσαι καλά. Με υγεία. Πού θα μας πας σήμερα, λοιπόν, σε ποιο κόσμο της ασφάλισης θα ταξιδέψουμε? Σήμερα θα μιλήσουμε για διάφορα χρήσιμα tips τα οποία έχουν να κάνουν με την ασφάλιση του αυτοκινήτου. Όπα, εδώ σε θέλω. Πάμε να ξεκινήσουμε. Και θέλω να μετρήσετε πόσα από αυτά τα έχετε ξανακούσει. Ναι. Για να δούμε. Εδώ με ενδιαφέρον. Να καθίσουμε να το παρακολουθήσουμε. Τώρα είναι η ώρα δική μας. Με ενδιαφέρει πολύ. Για πάμε να τα δούμε. Λοιπόν, ανοίξουμε και τις καρτέλες μας. Μπράβο. Λοιπόν, ξεκινάμε από τον τεχνικό έλεγχο, το γνωστό κταίο. Όταν λοιπόν. Αν στον ετήσιο προβλεπόμενο έλεγχο το όχημά μας έχει κριθεί κατάλληλο για κυκλοφορία, τότε αποζημιώνεται. Η ερώτηση είναι τι συμβαίνει άμα δεν έχει περάσει. Ναι. Αποζημιώνεται σε μια φάση. Αποζημιώνεται από τις καλυπτόμενες, από τις καλύψεις που έχει μέσα το ασφαλιστήριό μας. Δηλαδή, αν τρακάρει κάποιος ο οποίος έχει περάσει τον έλεγχο, αποζημιώνεται κανονικά. Σωστά. Άμα δεν έχει περάσει λοιπόν τον έλεγχο, γιατί ξεχάστηκε. Ναι. Ας πούμε, ή αν έχει περάσει και δεν έχει κριθεί το αυτοκίνητο κατάλληλο για κυκλοφορία, ναι. Σε αυτή την περίπτωση δεν αποζημιώνεται. Μάλιστα. Πάμε, επόμενη κάρτα μας. Λοιπόν, ασφάλιση σε σχέση με το επασφάλιστρο. Δηλαδή, αν έχουμε οδηγό στο αυτοκίνητό μας, ο οποίος είναι νέος, που σημαίνει να έχει δίπλωμα μικρότερο από 1 έτος, ή αν έχουμε οδηγό ο οποίος είναι μικρότερος των 23 ετών, και αντιστοίχως αν είναι μεγαλύτερος των 75 ετών, σε αυτές τις περιπτώσεις οφείλουμε να το δηλώνουμε στην εταιρεία και να παίρνουμε ένα επασφάλιστρο, έτσι ώστε να είναι και αυτός να καλύπτεται από το καλύπτεται και ο οδηγός, βέβαια. Πολύ ωραία. Σε περίπτωση που δεν το έχουμε κάνει αυτό. Δεν το ξέρουμε αυτό, θέλω να σου πω. Τώρα το μαθαίνουμε. Πάμε να συνεχίσουμε. Ακριβώς. Ναι. Σε περίπτωση λοιπόν που δεν το έχουμε κάνει αυτό, τότε η εταιρεία έχει το δικαίωμα να αρνηθεί μια πληρωμή σε κάποια. Σε ένα ατύχημα που μπορεί να συμβεί ή να ζητήσει να πληρώσουμε κάποιο πρόστιμο για το ότι δεν το είχαμε δηλώσει. Ναι, μην το δίνεις στο παιδί. Στον παιδί μην το δίνεις στο αυτοκίνητο. Όχι ακόμα. Είναι ακόμα μικρό. Ναι. Λοιπόν, επίσης το ίδιο ισχύει και για το δίπλωμά μας που μπορεί να έχει λήξει. Αν λήξει λοιπόν ένα δίπλωμα, τότε οφείλουμε να πάμε και να κάνουμε την ανανέωση του διπλώματος, γιατί αλλιώς πάλι ισχύει ότι. Πόσα χρόνια λύγει, το ψάχνω τώρα. Αποζημιώνει η εταιρεία σε μια ενδεχόμενη ζημιά, αλλά θα γυρίσει να ζητήσει επανίσπραξη από τον που δεν έχει ανανεώσει το δίπλωμα. Ναι. Λοιπόν, αλλάζοντας καρτέλα, βλέπουμε υπάρχει μια κάλυψη που λέγεται διασταυρούμενη ευθύνη. Αυτό τώρα τι σημαίνει? Σε μια οικογένεια έχει αυτοκίνητο και ο πατέρας, ας πούμε, και η μητέρα. Σωστά. Αυτά λοιπόν την ώρα που βγαίνουν στο πάρκινγκ ενδεχομένως τρακάρουν μεταξύ τους. Γνωρίζετε αν πληρώνεται αυτή η ζημιά? Νομίζω θα τα βρει το ζευγάρι. Το θέμα είναι ποιος θα πληρώσει τη ζημιά. Η ασφαλιστική θα το πληρώσει. Όχι. Γιατί? Γιατί πρέπει να υπάρχει αυτή η κάλυψη μέσα, η οποία λέγεται διασταυρούμενη ευθύνη. Ναι. Και μόνο αν υπάρχει αυτή η κάλυψη ως προσάρτημα των καλύψεων, αποζημιώνεται και αυτή η ζημιά. Δεν τα ξέρουμε αυτά. Δεν μ' αρέσει δηλαδή. Άμα τσακωθούμε και έρθεις εσύ και με γδάρεις. Ναι. Και πες ότι ήμασταν εμείς ζευγάρι. Ναι, και με γδάρεις, δεν θα με αποζημιώσει εμένα. Μόνο ο ένας το κάνει, μόνο εγώ ή και ο Νίκος? Κανονικά πρέπει και οι δύο να το κάνουν, γιατί εξαρτάται το ποιο όχημα θα. Τώρα, αν εμπλακούν και τα δύο και έχει ο ένας την ευθύνη. Δεν αρέσουν αυτά. Δεν μ' αρέσουν. Εξαρτάται το ποιο φταίει. Εξαρτάται το ποιο φταίει. Πάντα εσύ. Οπότε πρέπει και οι δύο. Πάντα εσύ φταίει. Ναι. Λοιπόν, πάρα πολύ σημαντικό αυτό τώρα που θα πω. Επήρεια αλκοόλ ή ουσιών. Αν οδηγούμε υπό την επήρεια αλκοόλ, το οποίο μπορεί να είναι και 2 ποτηράκια κρασί, θέλω να πω, έτσι. 2 ποτηράκια κρασί είναι επήρεια? Ναι, γιατί αν ο δείκτης είναι πάνω από το όριο, οδηγούμε. Δεν έχουμε ταξί. Πώς θα πάμε να πάμε να πιούμε και να γυρίσουμε λοιπόν, σπίτι? εδώ υπάρχει πάρα πολύ μεγάλο πρόβλημα. Και να πω την αλήθεια, είναι και θέμα πολύ σημαντικό αυτό, γιατί οι ασφαλιστικές εταιρείες έχουν ρητή εξαίρεση. Πληρώνουν αυτόν που είναι να αποζημιωθεί, αλλά έρχονται πίσω και ζητάνε επανίσπραξη του ποσού, το οποίο σε αρκετές περιπτώσεις μπορεί να είναι ακόμα και τραυματισμός. Δεν θέλω να πω για θάνατο. Ναι. Έτσι, δεν μιλάμε μόνο για γενικές ζημιές, ναι. Μιλάμε δηλαδή, είναι πολύ σοβαρό το συγκεκριμένο. Οπότε οφείλουμε να το γνωρίζουμε αυτό και στην περίπτωση που έχουμε και λίγο παραπάνω να παίρνουμε ένα ταξί. Ναι. Επόμενη. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Στην δανειοδότηση, αυτό είναι εντελώς πληροφοριακό. Όταν υπάρχει δανειοδότηση πάνω σε ένα όχημα, οφείλουμε, υπάρχει υποχρέωση να έχουμε καλύψεις μέσα που αφορούν πυρκαγιά, ολική κλοπή και φυσικά φαινόμενα. Αυτό το βλέπουμε και στις κατοικίες. Αντίστοιχα, αν έχουμε δανειοδότηση σε κάποιο δάνειο και έχουμε το σπίτι μας. Λοιπόν, αλλάζοντας καρτέλα, θα συνεχίσω λέγοντάς σας για τον φιλικό διακανονισμό, το σύστημα άμεσης πληρωμής δηλαδή, όπου εδώ πέρα
Αυτό γνωρίζουμε τι είναι. Αν η εταιρεία που ασφαλίζουμε το αυτοκίνητό μας ανήκει στο φιλικό διαγανονισμό, στο σύστημα άμεσης πληρωμής, τότε αν τρακάρουμε και πρέπει να αποζημιωθούμε γι' αυτό, δεν φταίμε δηλαδή, αντί να πάμε στην εταιρεία του υπέτειου και να ζητήσουμε τα λεφτά, το οποίο έχει μια πιο μεγάλη καθυστέρηση, πάμε στη δική μας την εταιρεία, πληρωνόμαστε και μετά οι δύο εταιρείες τα βρίσκουν μεταξύ τους. Για να ισχύει όμως ο φιλικός διακανονισμός, γιατί δεν ανήκουν πρώτα όλες οι εταιρείες, έτσι. Ναι. Για να ισχύει σε αυτές τις εταιρείες που ανήκει, πρέπει η αποδοχή της ευθύνης να είναι ξεκάθαρη και να συμφωνούμε δηλαδή. Να λέω εγώ ότι φταίω, να λέει ο άλλος ότι δεν φταίει. Ναι. Έτσι. Λοιπόν, οι υλικές ζημίες που προκύπτουν σαν αποζημίωση πρέπει να είναι μικρότερες των 6.500 ευρώ ανά ατύχημα. Αλλάζοντας καρτέλα, βλέπουμε ότι οι σωματικές βλάβες πρέπει να είναι μικρότερες των 12.000 ευρώ ανά πρόσωπο. Και η αποζημίωση, η συνολική, ανασυμβάν, να είναι μικρότερη των 30.000 ευρώ. Δηλαδή, στα πιο σοβαρά περιστατικά, ο φιλικός δεν ενεργοποιείται και πάει με τον παλιό παραδοσιακό τρόπο που μας παίρνει λίγο παραπάνω χρόνο, αλλά, εν πάση περιπτώσει, αποζημιωνόμαστε. Λοιπόν, τώρα, τρέιλερ, ελκούμενα. Έχει αλλάξει η νομοθεσία. Παλιότερα, όταν βάζαμε τρέιλερ σε ένα αυτοκίνητο για να ρημουλκίσουμε οτιδήποτε, βάζαμε κοτσαδόρο, συγγνώμη, κάναμε προσάρτημα της κάλυψης του ότι έλκουμε κάτι μέσα στο αυτοκίνητο. Τώρα πρέπει να έχουν δική τους. Τώρα βγάζουν δική τους άδεια κυκλοφορίας, πρέπει να έχουν δικό τους ασφαλιστήριο αστικής ευθύνης. Και αυτό, να πω ότι η προθεσμία συμμόρφωσης λέγει 18/12 του 23. Δηλαδή όλοι όσοι είναι σε αυτή την κατηγορία πρέπει επειγόντως να πάνε και να βγάλουν άδεια κυκλοφορίας σε ό,τι... Τώρα, λίγες ημέρες, 12 μέρες έμειναν, έτσι. Ακριβώς. Μάλιστα. Λοιπόν, αλλάζοντας καρτέλα, βλέπουμε το τελευταίο μας tip, που είναι η οδική βοήθεια. Εδώ πέρα, λοιπόν, εάν έχουμε πάθει μια ζημιά και καλέσουμε την οδική βοήθεια και της πούμε θέλουμε να μας μετακινήσεις και να μας πας στο τάδε συνεργείο. Και στο τάδε συνεργείο για κάποιο λόγο βγει ολική ζημιά, ολική καταστροφή, δεν εξυπηρετηθούμε. Θέλουμε να πάμε κάπου αλλού, λοιπόν. Θέλουμε να πάμε σπίτι μας, να το πάρουμε το αυτοκίνητο κάπου αλλού. Δεν εξυπηρετεί τη δεύτερη μετακίνηση για την ίδια ζημιά. Άρα έχουμε μόνο μία. Το δεύτερο σημαντικό να αναφερθεί είναι ότι καλύπτει τη μετακίνηση μία φορά να βλάβει. Δηλαδή, εάν έχω μείνει από μπαταρία και δεν την επισκευάσω εγώ την μπαταρία μου και μετά από λίγο διάστημα ξαναμείνω από μπαταρία, τη δεύτερη φορά δεν με εξυπηρετεί. Καταλάβαμε. Μάλιστα. Και το τελευταίο, και κλείνουμε, είναι ότι προβλέπεται ένα επίδομα επιστροφής των ανθρώπων που ήταν μέσα στο αυτοκίνητο όταν έχει πάθει βλάβη το αυτοκίνητο και το παίρνει οδική βοήθεια και φεύγει. Προβλέπεται ένα επίδομα επιστροφής ή επίδομα διαμονής των επιβαινόντων. Τι ωραία, λοιπόν, Κατερίνα, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Όλο αυτό το απόσπασμα βεβαίως στα social media, έτσι, και στα δικά μας του σταθμού και στα δικά